Zante ve Kitire adalarını vurun. Kafir ve alçakların harp gemileri hakkında fikir sahibi olun. El presente día, la cristiandad tiene que demostrar su fuerza para aplastar a esta maldita herejía y triunfar como nunca antes ha triunfado. Η χριστιανοσύνη είναι ανάστατη από την προέλαση των Οθωμανών. Δεν απέμενε τίποτε άλλο σε εμάς από την ακλόνητη ελπίδα πως ο Θεός θα μας συντρέξει, θέτοντας υπό την προστασία τις χριστιανικές δυνάμεις, στις οποίες είχαμε όλοι αποθέσει τις προσδοκίες μας για αρρωγή, συνδρομή και σωτηρία. Η Οθωμανική Αυτοκρατορία, με την προέλασή της μέχρι τα τείχη της Βιέννης το 1529 και την εγκατάστασή της στα ευρωπαϊκά εδάφη, αποτελούσε μια μόνιμη απειλή για το δυτικό κόσμο τον 16ο αιώνα. Την περίοδο αυτή στην Νότια Ευρώπη, στη Μεσόγειο, κυριαρχούσε η Οθωμανική Αυτοκρατορία. Στην Ανατολική Μεσόγειο απόλυτα. Εκείνη την εποχή διεκδικούσε τον έλεγχο της Μεσογείου, γι' αυτό και γινόταν συγκρούσεις μεγάλης κλίμακας, όπως είχε γίνει η σύγκρουση στην Κύπρο, όπου και ιτήθηκαν οι Βενετοί και οι Οθωμανοί κατέκτησαν την Κύπρο με μεγάλες φρικαλαιότητες εναντίον των ηττημένων Βενετών, θέλοντας να δείξουν ότι είναι οι κυρίαρχοι της Μεσογείου. Κατά κάποιο τρόπο έδιναν ένα μήνυμα με τον τρόπο που φέρθηκαν στους Βενετούς ότι δεν θα τους λυπηθούν οπουδήποτε και αν είναι στην Ανατολική Μεσόγειο, και ήταν φανερό ότι είχαν στόχο την Κρήτη και φυσικά τα επτάνησα, διότι οι Οθωμανοί εκείνη την περίοδο έκαναν επιδρομές και στην ίδια την Ιταλία και στο κέντρο της Μεσογείου και στόχευαν και τη Δυτική Μεσόγειο. Ήταν μια εποχή πολύ μεγάλης δύναμής τους στη θάλασσα. Κανίστρι μυριοπλούμιστο, γαρούφαλα γιωμάτο, που μοσχοβόλαε στη γη, τις στράτες που προβάτιες. Σε ποια χέρια θα βρεθείς, σε τι πόρτο θα ράξεις, για να έρθει η μανούλα σου να σε ξαναγοράσει. Ας ήτανε το βολετός, το αίμα μου να χύσω, τα μάτια μου τα έδινα να σε ξαναγυρίσω. Τα μάτια μου γεννήκανε 2 βρύσες, 2 ποτάμια, κι όσα ζω θα τρέχουνε κι έχω πνοή στο στόμα. Θα δέω με τσιδέσποινας και του εσταυρωμένου να σου χαρίσει λευτεριά, τσάλισες να σου λύσει. Ορπίδα έχω στην Παναγιά, γρήγορα να γυρίσεις, στην αγκαλιά της η μάνα σου να σε γλυκοφιλήσει. Τον 16ο αιώνα, η Ευρώπη μαστιζόταν από θρησκευτικούς εμφυλίους πολέμους μεταξύ των Καθολικών και των Προτεσταντών. Υπάρχει μια πολύ έντονη θρησκευτική ατμόσφαιρα στην Δύση, διότι έχει ήδη ξεκινήσει το δεύτερο σχίσμα του χριστιανισμού, περίπου 60 χρόνια πριν την ναυμαχία της Ναυπάκτου, και είναι η εποχή που γίνονται εμφύλοι πόλεμοι μεταξύ Προτεσταντών και Καθολικών σε 2 σπουδαίες περιοχές της Ευρώπης, όχι δευτερεύουσες, και μάλιστα περιοχές στις οποίες ο Πάπας έχει μεγάλες βάσεις, στην Γαλλία και στην Γερμανία. Εξ αυτού το κλίμα είναι έντονο, θρησκευόμενο, συγκρουσιακό,
με τον Πάπα να επιθυμεί να βρει τρόπους να αποδείξει ότι είναι εκείνος ο μεγάλος ρυθμιστής της χριστιανοσύνης. Ο ρόλος του Πάπα δεν είναι μόνο συμβολικός, είναι και ουσιαστικός, διότι ο Πάπας διαθέτει τεράστια πνευματική επιρροή. Δεν είναι απλώς ένας ηγεμόνας, γιατί είναι και αυτό. Είναι όμως και ο αρχηγός των Καθολικών. Είναι ο πνευματικός ηγέτης. Οι Βενετοί απευθύνθηκαν στον Πάπα Πίο τον Πέμπτο, ζητώντας του να συνενώσει τις ευρωπαϊκές χριστιανικές δυνάμεις με σκοπό να αντιμετωπίσουν την Οθωμανική απειλή. Ο Πάπας απευθύνθηκε στο βασιλιά της Ισπανίας, οι οποίοι μαζί με τους Βενετούς αποτέλεσαν τη Sacra Liga Atiturca, τον ιερό δηλαδή συνασπισμό, στον οποίο ενώθηκαν αργότερα οι υπότες του Αγίου Ιωάννη της Μάλτας, ο Δούκας της Σαβόια, ο Δούκας της Πάρμα και οι Γενοβέζοι. Ο Ενωμένος Συμμαχικός Στόλος, με επικεφαλής τον 24χρονο πρίγκιπα Δον Χουάν της Αυστρίας, νόθο γιο του Καρόλου του Πέμπτου και αδελφό του βασιλέως της Ισπανίας Φιλίππου του Δευτέρου, συγκεντρώθηκε στη Μεσίνα της Σικελίας. Στις 16 Σεπτεμβρίου του 1571, ο στόλος απέπλευσε για την Κέρκυρα. Από το λιμάνι της Κέρκυρας, ο στόλος κινήθηκε κατά μήκος της ηπειρωτικής ακτής, αφήνοντας πίσω τη Λευκάδα και την Ιθάκη. Ανεφοδιάστηκε στην Κεφαλονιά και κατέληξε νοτίως της νήσου Οξιάς, του συμπλέγματος των Εχινάδων νήσων της Κεφαλονιάς. Στο Συμβούλιο των Οθωμανών Ναυάρχων ακούστηκαν διαφορετικές απόψεις όσον αφορά την έξοδο του στόλου από τον κόλπο του Λεπάντο. Τελικά, εξήλθαν με ούριο άνεμο, πιστεύοντας ότι ο στόλος τους υπερτερούσε του εχθρικού. Υπάρχει μια διχογνωμία στις Οθωμανικές πηγές σχετικά με το ποιος παρότρινε τον Οθωμανικό στόλο να εξέλθει και να ναυμαχίσει με το στόλο της Συμμαχικής Λίγκας. Οι περισσότερες πηγές λένε ότι αυτός που πήρε την απόφαση ήταν ο Καπουδάν Πασάς Μουεζίν Ζαντέ Αλής. Κάποιες άλλες πηγές και η ιστορία του Μαρμορά ανάμεσά τους υποστηρίζουν ότι αντίθετα ήταν ο Λούτζαλι που ενθάρρυνε τον Οθωμανικό στόλο να εξέλθει, γιατί στον ορίζοντα ακόμα δεν είχε φανεί το σύνολο των πλοίων της Συμμαχικής Λίγκας και πίστεψε ότι θα ήταν εύκολο να ναυμαχήσουν μαζί τους. Το μεσημέρι της 7ης Οκτωβρίου 1571, οι δύο στόλοι είχαν συγκεντρωθεί στα νυχτά του Κορινθιακού κόλπου, έξω από τις Εχινάδες ή Κουρτζολάρους νήσους. Ο στόλος της Συμμαχικής Λίγκας, μόλις είδε τον Οθωμανικό να εξέρχεται από τον κόλπο της Ναυπάκτου, αμέσως αποφάσισε να προχωρήσει σε ναυμαχία και ακολούθησε ο σχηματισμός του. Στο κεντρικό κέρας, επικεφαλής τέθηκε ο ίδιος ο αρχηγός του Συμμαχικού Στόλου, ο Δον Ιωάννης ο Αυστριακός. Μαζί του βρισκόταν ο Βενετός αρχινάβαρχος Σεμπαστιάνο Βεϊνιέρ με τις 6 γαλεάσες που είχαν οι Βενετοί και τοποθετήθηκαν κεντρικά γύρω από την ναυαρχίδα Ρεάλ. Στο αριστερό κέρας, επικεφαλής τέθηκε ο Βενετός ναύαρχος Αγκοστίνο Μπαρμπαρίγκο που κατήχε το αξίωμα του Προβεντιτόρ Τζενεράλ Ντελμάρ στο Βενετικό Στόλο. Στο δεξί κέρας, επικεφαλής τοποθετήθηκε ο Γενοβέζος ναύαρχος Τζιάν Αντρέα Ντόρια, μικρανιψιός του σπουδαίου Γενοβέζου ναυάρχου Αντρέα Ντόρια, της μεγάλης οικογένειας η οποία εξουσίαζε εκείνη την εποχή την Γενοβέζικη πολιτεία. Η οπισθοφυλακή του Συμμαχικού Στόλου υπό τον Σάντα Κρούθ, κατ' εντολή του Δον Χουάν, παρέμενε στο στενό της νησίδας Οξιάς στις Εχινάδες, έξω από το οπτικό πεδίο των Οθωμανών. Ο Καπουδάν Αλή Πασάς, αγνοώντας το, κινήθηκε κατά των συμμάχων, έχοντας μια παραπλανητική αίσθηση υπεροχής. Στην Οθωμανική παράταξη, στο κέντρο φυσικά τοποθετήθηκε ο ίδιος ο Καπουδάν Πασάς Μουεζίν Ζαντέ Αλή, με μεγαλύτερο μέρος του στόλου, ενώ
στα δεξιά από τη μεριά της στεριάς και απέναντι από το Βενετό ναύαρχο Αγκοστίνο Μπαρμπαρίγκο τοποθετήθηκε ο Μεχμέτ Σολούκ ή Σιρόκο, όπως αναφέρεται στις πηγές των Δυτικών, ενώ απέναντι από την δεξιά πλευρά των συμμάχων του Τζιάν Αντρέα Ντόρε και στην αριστερή του Οθωμανικού στόλου τοποθετήθηκε ο αρνησίθρισκος ναύαρχος Ουλού Τζαλί, επικεφαλής του στόλου των Αλγερινών και των Βερβέρων. Μπροστά στο μοναστήρι, αντίκρι στην Κεφαλονιά, εκεί συναπαντήθηκαν οι δυο χοντρές νιάδες. Του Τούρκου είναι χιλιάρμενου, του Φράγκου 500, και αρχίσανε τον πόλεμο και αρχίσαν τον εσέρι. Πέφτουν τα βόλια σαν βροχή κι οι μπάλες σαν χαλάζι. Μια τουρκοπούλα γνάντευε ψηλά από το παρεθύρι. Πάψε ρηγά τον πόλεμο, πάψε και τον εσέρι, να μετρηθούν τα σκέρια σας και να λογαριαστούνε. Μετριούνται οι Τούρκοι 3 φορές και λείπουν 3.000. Μετριούνται τα Λινόπουλα και λείπουν 3 λεβέντες. Για μας είναι μια λαμπρή επέτειος, η επέτειος των 450 χρόνων από την ναυμαχία της Ναυπάκτου, του Λεπάντο, γιατί είναι μια ναυμαχία που έγινε στο Ιόνιο. Έγινε στη θάλασσά μας, στις Εχινάδες νήσους συγκεκριμένα, στην Κεφαλονιά κοντά. Και σε αυτήν συμμετείχαν οι Επτανήσιοι με πλοία, προσφορά πλοίων, πληρώματα, καπεταναίοι, με συνεχή ανεφοδιασμό. Και οι συμμαχικές δυνάμεις της Δύσης, οι ενωμένες χριστιανικές δυνάμεις που συγκρούστηκαν με τον Οθωμανικό στόλο στο Ιόνιο, έγιναν δεκτές με μεγάλο ενθουσιασμό και με ελπίδα από τους Επτανήσιους. Αυτό δηλώνει ότι αισθάνονταν κομμάτι της Δύσης και θέλανε αυτό να το διατηρήσουν ως θρησκεία, ως πολιτισμό. Πάλεψαν λοιπόν μαζί με τους άλλους Ευρωπαίους εδώ στο Ιόνιο για να διατηρήσουν τις αξίες, τη θρησκεία και τον πολιτισμό τους. Η συμβολή των Επτανησίων στην ναυμαχία της Ναυπάκτου ήταν πάρα πολύ σημαντική, καθώς κάθε βενετική κτήση και το Συμβούλιο Πόλης, η οποία τη διοικούσε μαζί με τον ανώτατο Βενετό διοικητή, όφιλε να παράσχει ναυτική βοήθεια. Η Κέρκυρα συμμετείχε με 4 πλοία, στα οποία σοπρακόμητοι ήταν ο Μπούας, ο Κοκκίνης, ο Χαλιλκιόπουλος και ο Κοντόκαλης. Ο Μίος και η Ζάκηθο αρχικά στρατολόγησε 2 πλοία, το Νόστρα Σινιόρα Ντιζάντε και Τζούντιτα Ντιζάντε, στα οποία ήταν ο Σιγούρος και ο Μουντινός. Στη συνέχεια όμως η Βενετική Διοίκηση ζήτησε άλλα 2 πλοία, τα οποία και αυτά στρατολογήθηκαν με ντόπιο αγροτικό πληθυσμό. Επίσης και στην Κεφαλονιά, αρχικά ήταν 2 τα πλοία, με τον Μαρκαντώνιο Τζιμάρα και τον Χριστόδουλο Κρασά. Στη συνέχεια όμως πιθανότατα και εκεί είχαμε την στρατολόγηση άλλων 2 πλοίων. Εκτός από τα νησιά του Ιωνίου και η Κρήτη, η οποία ήταν η μεγαλύτερη κτήση της Βενετίας στη Μεσόγειο, συμμετείχε ενεργά στην ναυμαχία με πάρα πολλές γαλέρες και σοπρακόμητους από τα συμβούλια πόλης του νησιού. Ξακουστός ανάμεσά τους είναι ο Ανδρέας Κορνάρος, ο οποίος ήταν σοπρακόμητος στην γαλέρα Κρίστο Τικάντια και έγραψε και ιστορία της Κρήτης, το 15ο βιβλίο της οποίας είναι αφιερωμένο στην ναυμαχία της Ναυπάκτου. Καθώς η αρμάδα μας άφηνε πίσω τις Εχινάδες, η εχθρική ξεπρόβαλε από τη μεριά του κόλπου με τους Ιχθυότοπους, που οι Έλληνες ονομάζουν Μεσολόγγι. Οι 2 στόλοι ήρθαν με μιας αντιμέτωποι. ...207 χριστιανικές γαλέρες και πολλά ακόμα μικρότερα πλοία αντιπαρατάχθησαν απέναντι σε 285 Οθωμανικές και τα συνοδευτικά τους. Στα πληρώματα των χριστιανικών στόλων, κυρίως των Βενετικών, είχαν στρατολογηθεί πάρα πολλοί Έλληνες, τόσο από τα Επτάνησα, όσο από την Πελοπόννησο, τα νησιά του Αιγαίου και την Κρήτη. Αλλά όχι μόνο στο Βενετικό, αλλά και στον Οθωμανικό στόλο, από τις πηγές γνωρίζουμε ότι 41.000 περίπου βία στρατολογημένοι Έλληνες υπηρετούσαν στα κάτεργα ως κοπηλάτες. Κακά τα ψέματα. Τα πράγματα είναι δύσκολα. Η μέρα θα είναι δύσκολη, είπε ο Δον Χουάν. Οι Οθωμανοί προχωρούσαν με θάρρος κατά των χριστιανών, οι οποίοι τους απέκρουαν με γενναιότητα. Ξέσπασε τότε ένας φωνικός καταιγισμός από πυροβολισμούς και βέλη, που φαινόταν να καίγε τη θάλασσα από τις φλόγες των πυρκαγιών που άναβαν με συφώνια.
Καθοριστικό ρόλο στην υπεράσπιση του κέντρου έπαιξαν οι 6 βενετικές γαλεάσες που τοποθετήθηκαν περιμετρικά της ναυαρχίδας Ρεάλ με τον Δον Χουάν τον Αυστριακό. Οι γαλεάσες ήταν παραλλαγή της βενετικής γαλέρας, αλλά ένα πλοίο πολύ βαρύτερο και με πολύ περισσότερα κανόνια. Όταν το Οθωμανικό κέντρο επιτέθηκε στην ναυαρχίδα Ρεάλ, εξαπέλυσαν έναν πάρα πολύ ισχυρό κανεοβολισμό, ο οποίος είχε σαν αποτέλεσμα η επίθεση των Οθωμανών να ανακοπεί και να δοθεί έτσι ευκαιρία στα πλοία του συμμαχικού στόλου να επιτεθούν στην ναυαρχίδα των Οθωμανών τη Σουλτάνα και ύστερα από 2 αποτυχημένες επιθέσεις, οι οποίες έφτασαν μέχρι το Μεσιανό Κατάρτι, κατάφεραν τελικά να καταλάβουν την ναυαρχίδα και να σκοτώσουν τον Γκαμπουδάν Πασά Μουεζίν Ζαντέ Αλί. Μετά το θάνατο του Γκαμπουδάν Πασά, το κεφάλι του τοποθετήθηκε στην πλώρη της Οθωμανικής ναυαρχίδας, κάτι που προκάλεσε πανικό στα υπόλοιπα Οθωμανικά πλοία και έτσι ολοκληρώθηκε η νίκη της Συμμαχικής Λίγας στο κέντρο της παράταξης. Τα κανόνια πάνω στις γαλεάσες κατάφεραν σοβαρά πλήγματα στον Οθωμανικό στόλο. Εν τούτης, η ευτυχής έκβαση της ναυμαχίας υπέρ των χριστιανικών δυνάμεων κρίθηκε στις μάχες πάνω σε καταστρώματα. Στη μάχη των καταστρωμάτων, γιατί εκεί έγινε ο πόλεμος, υπερίσχυσαν πάρα πολύ οι σύμμαχοι, κυρίως οι Βενετσιάνοι, και μάλιστα έβγαλαν πολύ γρήγορα από τη μέση τον αρχηγό του στόλου του Οθωμανικού, που ήταν αυτός ο Αλί Πασά Ζαντέκ. Ήταν πάνω στα πλοία, διότι τότε τα πλοία πολλές φορές πλησίαζαν το ένα στο άλλο και πηδούσε ο ένας στο άλλο πλοίο. Μάλιστα ρίχνονταν και γάντζι και σκαλώνανε τα πλοία και έτσι δημιουργούνταν ένα πεδίο και γίνονταν μάχες σαν σε πεδιάδα, παραλλήλως με τις μάχες τις ναυτικές. Οι νεκροί και από τις 2 πλευρές ανέρχονταν σε αρκετές χιλιάδες. Αυτό που υπόθηκε ήταν ότι έμοιαζαν τα πλοία να επιπλέουν πάνω σε πτώματα. Τρομακτικό και φρικτό ήταν το θέαμα που παρουσίαζε η θάλασσα, καθώς ήταν βαμμένη στο αίμα και έσπροχνε πέρα δόθετα πτώματα. Αμέτρητος πλάχνος προκαλούσε η θέα όσων κρέμονταν από τα ξύλα και η θέα πολλών χριστιανών και μουσουλμάνων που κολυμπούσαν ξεψυχισμένοι, εκλιπαρώντας για βοήθεια. Από κάθε μεριά ακούγονταν ουρλιαχτά και θρήνη. Και όσο πιο πολύ έπεφτε το σκοτάδι, τόσο πιο ανατριχιαστικό γινόταν το θέαμα. Στην αριστερή παράταξη του στόλου της Συμμαχικής Λίγκας και δεξιά των Οθωμανών, ο Μεχμέτ Σιρόκο εξαπέλυσε μία μανιασμένη επίθεση εναντίον της, η οποία αποκρούστηκε, προκάλεσε όμως το βαρύτατο τραυματισμό του Βενετού ναυάρχου Αγκοστίνο Μπαρμπαρίγκο με ένα βέλος στο μάτι. Τα συμμαχικά πλοία όμως κατόρθωσαν και έκαναν μία αντεπίθεση, η οποία είχε ως αποτέλεσμα το θάνατο του ίδιου του επικεφαλής της παράταξης των Οθωμανών Μεχμέτ Σιρόκο και την διάλυση του στόλου. Αξίζει να σημειώσουμε πως σε αυτή τη μάχη ο σοπρακόμητος της Κέρκυρας Κοντόκαλης διακρίθηκε εχμαλωτίζοντας ένα πλοίο από τη μοίρα της Ρόδου, για το οποίο μάλιστα έλαβε και τον τίτλο του υπότη από την Βενετική διοίκηση. Η αριστερή παράταξη των Οθωμανών, με επικεφαλή στον ναύαρχο Λουτζαλί, αρχικά σημείωσε επιτυχίες εναντίον του κέρατος της Συμμαχικής Λίγκας, καθώς ένας ελιγμός του Γενοβέζου ναύαρχου Τζιάν Αντρέα Ντόρια είχε σαν αποτέλεσμα μία σύγχυση στις τάξεις των κυβερνητών και του στόλου σε αυτό το σημείο. Ο Λουτζαλί το εκμεταλλεύτηκε, επιτέθηκε εναντίον κάποιων πλοίων που είχαν αποκοπεί και προκάλεσε μεγάλες ζημιές. Ανάμεσα στις απώλειες ήταν και ο κερκυραίος καπετάνιος Πέτρος Μπούα, ο οποίος θανατώθηκε από τον ίδιο τον Λουτζαλί μαζί με το πλήρωμά του, ενώ το πλοίο του καταλήφθηκε από τον ναύαρχο των Οθωμανών και οδηγήθηκε στην Κωνσταντινούπολη μαζί με κάποια άλλα πλοία των συμμαχικών δυνάμεων. Ο Ουλούτσα Λί με 15 περίπου γαλέρες κατάφερε να ξεφύγει από τους αντιπάλους του και να καταφύγει με ασφάλεια στην Πρέβεζα, φέροντας ως λάφυρο το λάβαρο του τάγματος του Αγίου Ιωάννη.
Το λάβαρο θα κρεμάσει ο Σουλτάνος Σελίμ ο δεύτερος στην Αγία Σοφία, τον δε Ουλούτς Αλή θα προάγει σε Καπουδάν Πασά του Οθωμανικού στόλου. Η ναυμαχία αυτή είναι η μεγαλύτερη όλων των εποχών, ενός στόλου που μαζεύτηκε σε μικρό σχετικά μέρος και με θύματα πάρα πολλά. Οι Οθωμανοί έχασαν από τα 250 κάτι πλοία τα 200, τεράστιο ποσοστό. Οι σύμμαχοι έχασαν γύρω στα 50, πολύ λιγότερα βέβαια, και πολλά θύματα, ιδίως από την Οθωμανική πλευρά, γιατί ήταν δεμένοι άνθρωποι που πήγαν μαζί με τα πλοία στον Πάτο. Παρότι ιτήθηκε ο στόλος στις Εχινάδες, δεν ιτήθηκε εύκολα καθόλου. Ήταν μια αμφιλεγόμενη ναυμαχία μέχρι τέλους. Και οι Δυτικοί εντυπωσιάστηκαν από τις ικανότητες, ας πούμε, των Οθωμανών, όπως και εντυπωσιάστηκαν από το γεγονός ότι τα περίπου 200 τόσα πλοία που έχασαν στην ναυμαχία της Ναυπάκτου οι Οθωμανοί κάθε τύπου, μέσα σε ένα χρόνο τα είχαν αναπληρώσει στα ναυπηγεία τους. Αυτό άφησε τη Δύση με το στόμα ανοιχτό. Δεν περίμεναν ότι τα Οθωμανικά ναυπηγεία θα μπορούσαν να είναι τόσο παραγωγικά. Επιπλέον αυτή η σύγκρουση έπαιξε ρόλο και στην βελτίωση την ναυπηγική, διότι οι Δυτικοί ξανασκέφτηκαν λύσεις για τη βελτίωση κινήσεως των πλοίων τους και έκαναν αλλαγές στις καρίνες, στις γωνίες κατασκευών, πλώρης, πρίμνης, ισορροπίας κτλ. Άρα έπαιξε ρόλο και τέτοιο, δηλαδή προώθησε καινοτομίες στην ναυπήγηση. Η ναυμαχία της Ναυπάκτου σηματοδότησε το τέλος των κοπήλατων πολεμικών πλοίων και την ανατολή των ιστιοφόρων στους καταθάλασσα αγώνες. Η ναυτική τέχνη και η ναυπηγική άρχισαν να παρουσιάζουν τεράστια ιστιοφόρα για να καταλήξουν στα λεγόμενα δίκρωτα ή και τρίκρωτα, που και αυτά θα αντικατασταθούν αργότερα από τη γενιά του ατμού και του σιδήρου. Κατά τη διάρκεια της ναυμαχίας, πάρα πολλές γνωστές φυσιογνωμίες από τον ελληνικό χώρο πολέμησαν με τα ευρωπαϊκά στρατεύματα, όπως ο Μανούσος, ο αδελφός του Δομήνικου Θεοτοκόπουλου από την Κρήτη. Αλλά πάνω απ' όλα, ο γνωστότερος από όλους, είναι ο πατέρας της ισπανικής λογοτεχνίας, ο Μιγγέλ ντε Θερβάντες Σααβέρδα, ο συγγραφέας του Δον Κιχώτη, ο οποίος πολέμησε και όχι μόνο πολέμησε με ανδρεία, αλλά τραυματίστηκε και έχασε το αριστερό του χέρι, σε μία μάχη που, όπως έγραψε ο ίδιος, ο χριστιανικός κόσμος απέδειξε ότι οι Τούρκοι δεν είναι αητίτοι. Ο Θερβάντες, σύμφωνα με τη λόγια παράδοση, μετά τον τραυματισμό του και τη λήξη της ναυμαχίας, μεταφέρθηκε με εκατοντάδες ακόμα τραυματίες στη Κέρκυρα και ο ίδιος δέχτηκε τη φροντίδα των καθολικών μοναχών του Αγίου Αυγουστίνου στο ναό του Ευαγγελισμού, της Ανουντσιάτα, όπου οι μοναχοί διατηρούσαν ένα ξενώνα και ένα νοσοκομείο όπου περιέθαλπαν μέχρι εκείνη την εποχή ταξιδιώτες και προσκυνητές από και προς τους Αγίους Τόπους. Η παράδοση λέγει ότι εδώ στη Κέρκυρα, πριν μεταφερθεί στη Μεσίνα λίγες μέρες μετά, ξεκίνησε να γράφει το ταξίδι στο Παρνασσό. Εκεί όπου γράφει ότι κατά τη διάρκεια αυτής της ναυμαχίας, για την οποία αισθάνονταν μεγάλη περηφάνεια που έλαβε μέρος, έχασε το αριστερό του χέρι για τη δόξα του δεξιού, του χεριού δηλαδή με το οποίο θα έγραφε τα μεγαλύτερα αριστουργήματα της ισπανικής λογοτεχνίας. Κύριοι, ήμουν παρόν σε όλους τους πολέμους που ενεπλάκη η αυτού μεγαλειότητά της. Υπηρέτησα πάντα ως καλός στρατιώτης και γι' αυτό και σήμερα και τι είμαι άρρωστος και πυρέσον, δεν θα υστερήσω. Είναι προτιμότερο να πολεμήσω και να πεθάνω υπηρετώντας τον Θεό και την αυτού μεγαλειότητα, απ' τον να λακίσω. Καπετάνιε, ανάθεσέ μου το πιο επικίνδυνο πόστο και εκεί θα παραμείνω και θα αγωνιστώ μέχρι σε σχάτων. Η συγκέντρωση των χριστιανικών δυνάμεων στην ναυμαχία της Ναυπάκτου, παρά το διαφαινόμενο ανταγωνισμό των πρωταγωνιστών, των Ισπανών, των Βενετών, ακόμα και του Πάπα Πίου του Πέμπτου, ο οποίος επιχείρησε να παρουσιάσει τον εαυτό του ως εμπνευστή όλης αυτής της κίνησης, αυτής της πρωτοβουλίας, κατέδειξε την ανάγκη τόσο των Δυτικών,
όσο και των Ανατολικών να εναποθέσουν τις ελπίδες τους, αλλά και να αποδώσουν την νίκη στη μεσολάβηση μιας επουράνιας δύναμης. Είναι γνωστό ότι ο Πάπας ήδη τις παραμονές της ναυμαχίας είχε συστήσει τόσο στους αρχιναβάρχους όσο και στα πληρώματα να προσεύχονται στη Παναγία του Ροδαρίου. Έτσι έγινε και κατά τη διάρκεια της ναυμαχίας και γι' αυτό με τη νίκη των χριστιανικών δυνάμεων άρχιζαν να χτίζονται σε όλο τον ευρωπαϊκό κόσμο εκκλησίες προς τιμήν της. Προς τιμήν της μνήμης των τριμαρτύρων Ιουστίνης, Βάκχου και Σέργιου, προστάτηδων των χριστιανικών δυνάμεων στη ναυμαχία της Ναυπάκτου, ανεγέρθηκαν καθολικοί και ορθόδοξοι ναοί στην Κέρκυρα, την Κεφαλονιά και τη Ζάκυνθο. Ο απόϊχος της ναυμαχίας της Ναυπάκτου φυσικά δεν επηρέασε μόνο τους Ευρωπαίους αλλά και τους Έλληνες, είτε εκείνους που βρίσκονταν υπό Οθωμανικό ζυγό, είτε τους άλλους που βρίσκονταν κάτω από τους Βενετούς. Πάρα πολλοί ζωγράφοι και αγιογράφοι Έλληνες, χρησιμοποιώντας τα χρονικά και αφηγήσεις από αυτούς που έλαβαν μέρος στη μάχη, αποτύπωσαν σκηνές και εικόνες με βάση τις μαρτυρίες που μπόρεσαν να συλλέξουν. Όταν απαντηθήκανε, οι δυο χοντρές αρμάδες βροντοκοπούν οι κανονιές. Γίνεται η μέρα νύχτα. Πλώρη με πλώρη σμίγουνε, κατάρτι με κατάρτι. Λαμποκοπάνε τα λαμιά, βροντάνε τα τροπόνια. Ποδάρια, χέρια και κορμιά, γιομίζουν τα καράβια. Σκοτώθηκε ο Αλή Πασάς, το άξιο παλικάρι, και ο Ρήγας στη γαλεότα του τη σέρνει από την πρίμνη. Κατά τη λαϊκή παράδοση, ήταν τόσο σφοδρή και αιματηρή η σύγκρουση των αντιμαχωμένων, που η θάλασσα στις ακτές της Ζακύνθου είχε βαφτεί κόκκινη. Αυτό που δεν πέτυχε η ναυμαχία παρά την απελευθέρωση χιλιάδων αιχμαλώτων από τα τουρκικά κάτεργα ήταν να εκπληρώσει την προσδοκία που είχαν οι υπόδουλοι Έλληνες ότι θα αποτελούσε την αρχή για την απελευθέρωση των υπόδουλων Βαλκανικών κρατών. Τόσο οι Βενετοί όσο και οι Ισπανοί αναλώθηκαν πολύ γρήγορα με το διαμοιρασμό των λαφύρων και την επιστροφή στις πατρίδες τους και έμειναν οι Έλληνες οι οποίοι με όσα όπλα μπόρεσαν να συλλέξουν να δημιουργήσουν μικρές επαναστάσεις σε διάφορα μέρη στην Ηπειρωτική και στη Στερεά Ελλάδα, στη Βόρεια Ελλάδα, στις Σέρρες, στη Μακεδονία, ακόμα και στη Χερσόνησο του Αγίου Όρους, οι οποίες γρήγορα όμως καταπνίγησαν εις το αίμα. Η ναυμαχία της Ναυπάκτου και η έκβασή της αποδυνάμωσε για λίγα χρόνια την Οθωμανική Αυτοκρατορία. Για λίγα όμως χρόνια. Πολύ γρήγορα ο Σουλτάνος ανέκτησε τη δύναμή του και ξανάχτισε το στόλο από την αρχή, καταλαμβάνοντας διαδοχικά πολλές ακόμα κτήσεις στην νοτιοανατολική Μεσόγειο έως και τα Ισπανικά παράλια. Έρχεσαι αναμφίβολα για να δεις μέχρι πού φτάνει το θάρρος μας μετά το τελευταίο μας δυστύχημα. Αλλά υπάρχει μεγάλη διαφορά μεταξύ της απώλειάς σας και της δικής μας. Σας αποσπάσαμε ένα βασίλειο και σας κόψαμε ένα χέρι. Εσείς νικήσατε το στόλο μας. Μας ξηρίσατε μόνο τη γενιάδα μας. Το κομμένο χέρι δεν αναγεννάται, ενώ η ξυρισμένη γενιάδα ξαναβγαίνει με μεγαλύτερη δύναμη από την προηγούμενη. Παρά τη μεγάλη της επιτυχία δεν είχε συνέχεια, τουλάχιστον άμεση συνέχεια, και δεν είχε συνέχεια γιατί ήταν πολύ εμπλεκόμενοι από την πλευρά των συμμάχων. Οι Οθωμανοί ήταν μόνοι τους και αποφάσιζαν, οι Ισπανοί, οι Αυστριακοί, οι Βενετοί, ο καθένας είχε το δικό του κράτος και ο καθένας ασχολείται με τα δικά του συμφέροντα. Και μάλιστα όταν έμπλεξαν οι Γερμανοί στους δικούς τους εμφυλίους, ας το πούμε έτσι, μεταξύ Γερμανών, εγκατέλειψαν την υπόθεση της μάχης εναντίον των Τούρκων και ο Μεν Δον Χουάν, ο οποίος πίστευε σε αυτή την υπόθεση,
πέθανε πάρα πολύ νέος, 31 ετών, από τύφο. Ο θάνατος του Δον Χουάν και του Πάπα Πίου του Πέμπτου σηματοδότησε την προσωρινή άμβληση του ενδιαφέροντος των Δυτικών για συνέχιση των εχθροπραξιών κατά της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Τούτο συνέβαλε στην ισχυροποίηση των Οθωμανών στην Ανατολική Μεσόγειο, με αποτέλεσμα την κατάληψη μέρους της Κρήτης το 1646. Η συμμετοχή των Επτανησίων και των Κρητών, που και αυτοί ήρθαν να βοηθήσουν τον αγώνα, στέλνει το μήνυμα της μεγάλης δύναμης του ελληνισμού απέναντι στους Οθωμανούς. Στέλνει και ένα μήνυμα για τη σύγχρονη Ευρώπη. Είναι ένα μεγάλο δίδαγμα για την κοινή πορεία των Ευρωπαίων. Όταν η Ευρώπη είναι ενωμένη, έχει ένα κοινό στόχο, έχει τη δύναμη να αντιμετωπίσει τους εχθρούς για να υπερασπίσει τις αξίες και τα συμφέροντά της. Και νομίζω ότι αυτό είναι το μεγάλο μήνυμα της επετείου των 450 χρόνων της ναυμαχίας της Ναυπάκτου. Οι Επτανήσιοι λειτουργήσαν και αγωνίστηκαν ως ακρίτες του δυτικού πολιτισμού, όπως χαρακτηριστικά αναφέρει ο Διονύσιος Ρώμας, συγγραφέας του έργου «Ο Σοπρακόμητος», αφιερωμένο στην ναυμαχία της Ναυπάκτου. Στα νησιά της Επτανήσου, τα συμμαχικά πλοία έγιναν δεκτά με ενθουσιασμό και εορτές για την περήφανη νίκη τους. Οι αρχές και οι κάτοικοι φρόντισαν για την περίθαλψη των τραυματιών και την ταφή των νεκρών. Μέχρι σήμερα, τα Ιόνια νησιά εορτάζουν με μεγαλοπρέπεια την επέτειο της ναυμαχίας της Ναυπάκτου, αποτείοντας φόρο τιμής σε όλους τους Επτανήσιους που μετήχαν σε αυτήν.